Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Είμαι ο Πάνος Αργυρίδης. Λεμεσανοί μπασκετάνθρωποι και πάλι, επεισόδιο 3. Σημερινοί μας καλεσμένοι είναι δύο Λεμεσανοί πρώην διεθνείς καθοσφαιριστές, οι οποίοι έγραψαν και αυτή τη δική τους μεγάλη ιστορία στα μπασκετικά δρόμενα του τόπου μας. Κυρίως βέβαια θα μιλήσουμε για την παρουσία και καριέρα που είχαν στον μπασκετικό ΑΠΟΕΛ, καθότι μεγαλούργησαν με τη φανέλα του, κατέχτησαν πάμπολους τίτλους και αγαπήθηκαν από τον κόσμο της ομάδας όσο λίγοι. Μαζί μας έχουμε τους Legends Νικόλα Ιωάννου και Χρήστο Χριστοδούλου. Κύριοι, να σας καλωσορίσω, να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για την εδώ σας παρουσία. Πώς πάμε, εντάξει, όλα καλά? Καταρχήν ευχαριστούμε για την πρόσκληση και είμαστε πολύ χαρούμενοι που είμαστε εδώ μαζί σας. Να είστε καλά, καλώς σας βρίσκω. Τι σας όθησε να ασχοληθείτε με τον μπάσκετ, δηλαδή πώς το επιλέξατε αυτόν το άθλημα? Ήταν μήπως τότε με την επιτυχία της Εθνικής Ελλάδος που κατέκτησε το Ευρωμπάσκετ το 87? Καταρχήν εγώ είμαι πολλά πιο πριν του 87. Θεωρώ ότι ήμουν πολλά τυχερός της περιοχής που μεγάλωσα. Εγώ μεγάλωσα κοντά στη Δευτέρα Νασσική, που ήταν η έδρα του Απόλλωνα. Οπότε και γι' αυτό ξεκίνησα τον μπάσκετ ξεκινώντας από τις ακαδημίες του Απόλλωνα. Το ανοιχτό εκεί στη Γλάστονος. Ναι. Για κάποιον λόγο που δεν μπορώ να το εξηγήσω, η περιοχή για μένα έπαιζε πάντα μπάσκετ. Είμαι και εγώ παιδί της Δευτέρας Αστικής. Ήταν όντως η Δευτέρα Αστική για μένα ήταν μπασκετολιτομιά θα έλεγα. Ευκηγά αρκετά ταλέντα που ζάμε. Ενώ οπουδήποτε αλλού έπαιζαν ποδόσφαιρο ή οτιδήποτε, εμείς και αμέσως στη γειτονιά, η περιοχή Παμπούλα που λέγεται, έπαιζαμε μπάσκετ και για κάποιο λόγο ήμασταν και ψηλοί. Εν το νερό μας κάτι, ξέρω εγώ. Ναι, όντως είναι η περιοχή, ευκήκαν αρκετά ταλέντα. Νικόλα μου, εσύ? Εγώ ήμουν, όπως το είπες, που τα παιδιά του 87, παρόλο σε προχωρημένη ηλικία, είμαστε 15 χρονών, εγώ ήμουν του γεννημά του 72, μετά την επιτυχία του 87, ήμουν 15 χρονών, που βγήκε ο κόσμος έξω και έπαιζε μπάσκετ, τότε ξεκινήσαμε να παίζουμε με τους φίλους μας, στο Πέτρου και Παύλου το Λύκειο, ήταν το γυμνάσιο. Παίζαμε φίλους και τυχαία άρεσε μας το άθλημα με την επιτυχία της Ελλάδας και τα λοιπά. Πορωθήκαμε και ξεκινήσαμε σιγά σιγά. Και οπότε εσύ η ομάδα στην οποία πρώτο ξεκίνησες ήταν ο Άρης Λεμεσού στα 15 σου, Νικόλα μου? Στα 15 μου ξεκίνησα, ναι. 15 και έπαιξες, υποθέτω, επίσαμε στο εφηβικό, όπως πήγαινε εφηβικό και μετά αντρικό. Ναι, είχαμε εφηβικό και ξεκινήσαμε με τον κύριο Τρενταφυλλίδη. Μια παρέα εκεί, φίλοι νεαροί. Συνομήλικοι, ναι. Θυμάμαι, ξέρω. Και καταφέραμε να κάνουμε μια πάρα πολύ καλή ομάδα στο εφηβικό, με καλά ταλέντα και από εκεί εξελιχθήκαμε αρκετοί παίχτες από εκείνη την ομάδα. Και μετέπειτα νομίζω ήταν καλοκαίρι του 1991 που πήγες στη μεταγραφή στο ΑΠΟΕΛ. Το 1991, ναι, πήρα τη μεταγραφή. Έκαμε στο step up έτσι καλά, θυμώ εδώ και εγώ νομίζω το 89-90 έπαιζες στο αντρικό, ήσουν αρκετά, και ήταν σε πουζαμε νομίζω. Έπαιξα στο αντρικό, ήταν στην πρώτη κατηγορία ο Άρης. Ναι, το θυμάμαι. Και έπαιζα στο αντρικό, πουζαμε. Ξεχώρισες. Είχα μια καλή παρουσία, ναι, σαν νεαρός και πουζαμε είδαμε κάποιες ομάδες. Έγινε η μεταγραφή μου στο και τελικά πήγες στην ομάδα της καρδιάς σου. Ναι, ήμουν μετά από μικρός. Χρήστο μου, εσύ, εντάξει, να ανοίξω μια παρέθεση, να πω ότι ο Χρήστος είναι και πατέρας του πολύ αξιόλογου παίχτη μας, του Ανδρέα του Χριστοδούλου, που είχε πέρασμα από το Ολυμπιακό Πειραιώς, τον ΠΑΟΚ, τον Προμηθέα Πάτρας. Τα τελευταία 2 χρόνια βρίσκεται στο ρόστερ της ΑΕΚ Λάρνακας. Κλείνει η παρέθεση. Χρήστο μου, εσύ όπως είπαμε, πρωτοξεκίνησες από τον Απόλλωνα, εκεί στο ανοιχτό της Γλάστονος, περιοχές μας ξέρουμε τα. Και εσύ σε θυμόμαστε τότε με Γιάντακ, με Χάβλικ στην πεντάδα, τότε ήσουν έτσι ψηλός, εφαίνεσουν μας φασούλας, ας πούμε, ναι, μιλώ σοβαρά. Και εσύ μετά ήταν το καλοκαίρι του 1991, πήγες στον πεζοπορικό, σωστά? Στο 92. 92 πήγες στον πεζοπορικό. Το 92 για 3 χρόνια. Όμως σωστά βάλουμε σαν σταθμό στο 87, γιατί μέχρι το 87 τα πράγματα ήταν πολύ ερασιτεχνικά. Δηλαδή μετά το 87 ξεκινήσαμε σιγά σιγά να μπαίνουν σε άλλα δεδομένα των μπάσκετ, ξεκινήσαν να έρχονται κάποιοι προπονητές, ξεκινήσαν να έρχονται οι πρώτοι Αμερικάνοι, παρόλο που παίζαμε στα ανοιχτά γήπεδα τότε, όπως σωστά είπες, με το Χάβλικ και με το Γιάντακ.
και ξεκίνησε μια μεγάλη αναβάθμιση του μπάσκετ γενικά στην Κύπρο. Εγώ το 1992 έφυγα με μεταγραφή που τον Απόλλωνα και πάω στον πεζοπορικό, παίζω για 2 χρόνια. Μετά παίζω ακόμα ένα χρόνο στην ΑΕΚ. Το 94-95, ναι. Ναι. Και μετά πήγες καλοκαίρι του 95 στο ΑΠΟΕΛ. Στο ΑΠΟΕΛ, ναι, που είχε το ίδιο καλοκαίρι τη σεζόν 95-96, έτσι να το προσθέσω. Έγιναν 3 ηλεμεσάνοι στο ΑΠΟΕΛ. Προϋπήρχε ο Νικόλας, πήγες εσύ και ο Αλέξης ο Ζαχαρίου. Με τον Αλέξη, ναι. Που ήταν και συμπαίκτης μου στον Έσπερο Λεμεσού. Ναι, με τον ήταν Αλέξη. του Άρης, ήρθε στον Έσπερο. Ναι. Εγώ με τον Αλέξη πήγαμε μαζί. Το καλοκαίρι του 95, θυμάμαι. Ναι, πήγαμε μαζί, ναι. Υποδέχτηκα τους εγώ. Λοιπόν, οπότε Χρήστο μου, εσύ βίωσες τον προαθλητισμό στον πεζοπορικό. Πειράτε νομίζω, εγώ γιατί θυμώ ότι ήσουν το 91-92 που κάνετε τον Τάπολ. Όχι, ήμουν Απόλλωνα εγώ τότε. Εγώ 92. Πειράτε ένα πρωτάθλημα που ήταν ο Ντάριλ Άρμστρονγκ ο παιχταράς, ο οποίος έκαμε και μετά τη δεκαετή πλάς καριέρα στο NBA. Το 93-94. Ναι, σωστό. Ναι. Οκ, και μετά έγινε ΑΕΚ. Alright. Οπότε, το επόμενο που θα σας ρωτήσω, ξεκινώντας από τον Νικόλα που επίεσε σε πολύ νεαρή ηλικία στο ΑΠΟΕΛ. Νικόλα, ήσουν 19, πώς ήσουν τότε? 19 χρόνια. Πώς σας εδέχτηκαν, πώς σας αντιμετώπισαν οι συμπαίκτες σας, αν και πείτε σε διαφορετικά χρονικά σημεία, ο καθένας να μας πει τη δική του ιστορία. Πώς σας αντιμετώπισαν οι συμπαίκτες σας στο ΑΠΟΕΛ, επίετε δυο Λεμεσανοί στην κορυφαία λευκοσιάτικη ομάδα, στην ίσως κορυφαία ομάδα της Κύπρου, δηλαδή βοηθήσαν σας να εγκληματιστείτε, ήταν υποστηριχτικοί. Συ Νικόλα πρόλαβε και Χαρισολέα και Ρουσάκη, θρύλους της Κυπριακής Καθόσφαιρας. Ήταν εύκολα τα πράγματα, ξεκινήσουμε από τον Νικόλα. Εγώ όταν πήγα μεταγραφή ήμουν ένας νεαρός που δεν είχα κάνει κάτι εννοείς μέχρι στιγμής. Πρωταθλητισμό. Σε αντίθεση με τον Χρήστο, ο οποίος ήταν φτασμένος σαν παίχτης. Έστω και αν είναι πολλά πιο μεγάλος. Νομίζω 3 χρόνια διαφορά έχουμε με Χρήστο, δεν είναι πολλά, αλλά πάλι 3 χρόνια είναι αρκετά, αλλά ήταν φτασμένος σαν παίχτης ο Χρήστος. Εγώ σαν νεαρός που πήγα, και τούτον παίζει πολύ ρόλο για έναν νεαρό ο οποίος... Δηλαδή είχες κανένα μέντορα που λέμε. Να σου πω. Οι μέντορες είναι πάντα πολλά σημαντικοί. Ναι, το πράγμα παίζει πάρα πολύ μεγάλο ρόλο για έναν νεαρό ο οποίος πάει σε μια ομάδα η οποία κάνει πρωταθλητισμό. Εγώ ήμουν μια μεταγραφή η οποία εκείνον τον ήταν, ακούστηκε έτσι πολλά. Θα μπορούσες να πάει σε μια ομάδα και να με σε δεχτούν καλά όπως το είπες εσύ και τα λοιπά. Είχα κάποιους παίκτες οι οποίοι παλιοί, π.χ. ο Χάρης ο Σολέας, που ήταν ο αρχηγός της ομάδας, ο Αντώνης ο Ρουσάκης, οι οποίοι πήραν με από κοντά. Υπό τη σκέπη τους. Ναι. Δεχτήκαμε. Με τον Αντώνη τον Ρουσάκη παίζαμε περίπου την ίδια θέση. Δηλαδή ήρθε ένας νέος τώρα, εντάξει, ο οποίος πάει να σου φάει τη θέση που λέει ο λόγος. Θα μπορούσε να το δει ανταγωνιστικά. Σε αντίθεση με τούτον, και προς τιμήν του Αντώνη, ήταν πάντα δίπλα μου, συμβούλευε με, όπως και ο Χάρης ο Σολέας, όπως και οι υπόλοιποι παίχτες. Κάμε το τούτον είναι σωστό, τούτον είναι λάθος, κάμε έτσι, κάμε αλλιώς κτλ. Τούτον βοήθησε με πάρα πολύ και είναι το πιο βασικό πράγμα για έναν νέο παίχτη ο οποίος πάει σε μια ομάδα είναι τούτο. Η στήριξη των συμπαιχτών του σε αυτή τη φάση. Και εδώ ανοίξω μια παρέθεση σε σχέση με τον Χάρη τον Σολέαν. Θυμάσαι που πήγαμε τότε Λευκοσία σε εκείνη την ταβέρνα στα Λατσά που ήταν ο Λάζαρος του Παπαδημητρίου να καταλάβει άνθρωπος να μας προσέχει από εκεί πάνω που βρίσκεται. Που ήταν και ο Χάρης ο Σολέας τότε που πήγαμε. Εγώ μια φορά τον είδα σε προσωπικό επίπεδο, όντως, θρύλος της Κυπριακής Καθόσφαιρας, ταπεινός, προσγειωμένος, καμία έπαρση, καμιά έτσι υπεροψία, κυρίως κρίμα που δεν βρίσκεται στο χώρο. Κρίμα. Και εγώ συμφωνώ με τον που λέεις. Είναι η προσωπική του επιλογή του Χαρή, επειδή είμαστε φίλοι και κρατωμένοι επαφή ακόμα. Έχει κάποιες πικρίες οι οποίες, κάποιες θέματα τα οποία υπήρξαν μεταξύ Τζίνου και της ομάδας μας μετά που τέλειωσε την καριέρα του και επέλεξε να μείνει μακριά από το μπάσκετ. Παρακολουθά έτσι από την τηλεόραση, ξέρω ότι λέει μου. Ναι, όντως έπρεπε ανθρώποι σαν τον Χάρη, τον Σολέα να είναι κοντά στο άθλημα, δυστυχώς εντάξει. Αλλά εντάξει, επέλεξε ο ίδιος να μείνει λίγο πίσω. Είναι και ο χαρακτήρας του τέτοιος. Πιστεύω ότι... Πολύ μετρημένος άνθρωπος, έτσι, πολλά προσγειωμένος. Χρήστο μου, εσύ όπως είπαμε, πήγες στο ΑΠΟΕΛ το καλοκαίρι του 1995 μαζί με τον Αλέξη τον Ζαχαρίου. Ήσουν βέβαια, όπως
προανάφερα ποιον παροτοκαπνισμένος από ότι ήταν ο Νικόλας, πήρες πρωτάθλημα, επίες στην ΑΕΚ που διεκδικούσαν, ίσως στον πεζοπορικό που διεκδικούσαν τρόπια. Εσύ πώς βρήκες το κλίμα στο ΑΠΟΕΛ που είναι πάλι μια ομάδα που πάντα θέλει να πρωταγωνιστεί, πώς ενώ εγκληματιστικές εύκολα ήταν... Καταρχήν να πούμε ότι τα τελευταία 2 χρόνια μου στον πεζοπορικό παίζαμε τελικούς με τα ΑΠΟΕΛ. Οπότε πραγματικά είχα και εγώ τις αφιβολίες το πώς θέλανε το κλίμα και τα λοιπά. Πώς θα σε δέχονταν. Ναι, πραγματικά ήβρα μια οικογένεια που την πρώτη στιγμή και κάποιοι άλλοι άνθρωποι του ΣΥΦΗ που ήρθαν να μας μιλήσουν και ήταν απίστευτο η όλη προσέγγιση. Και ήταν και μεγάλη δουλειά του προπονητή στο να μας παντρέψει και να μπορέσει... Ήταν ο coach ο Ταυρόπουλος τότε. Ναι. Που νομίζω ήταν άλλων επίπεδων. Πάνω μου ήρθαν άνθρωποι οι οποίοι είχαν εικόνες που την Α1 πλήρωσε επαγγελματικά. Η Α1 τότε ήταν... Ναι, και τούτο περάσαν τότε σε εμάς να βλέπουμε λίγο πιο σοβαρά το παιχνίδι. Ξέρω, αφού κάποιος φιλικό παιχνίδι να παίξει μαζί σας, βλέπει την νοοτροπία σας. Το σεβασμό προς το παιχνίδι, προς το συμπαίχτη σου κτλ. Και πώς το βλέπεις προς τον εαυτό σου. Και πώς προσεγγίζεις το παιχνίδι. Ναι. Ήταν και ένα θέμα το ότι εγώ έπια στο ΑΠΟΕΛ για πρωταθλητισμό. Δηλαδή ήταν μια μεταγραφή πρωταθλητισμού, γιατί τότε ξεκίνησε να ενισχύεται ο Κεραυνός με Στυλιανίδη και με τον Λούκα και τον Φρίκο κτλ. Οπότε δεν είχαμε χρόνο για να ασχοληθούμε με άλλα πράγματα, αλλά στο πόσο να φτιάξουμε την ομάδα να είναι έτοιμη για να πιάμε το πρωτάθλημα. Βέβαια, πάντα έναν εντός εισαγωγικών οικογενειακών κλίμα, πάντα βοήθασε το σωστά. Πάντα. Άμα είναι καλές οι σχέσεις, άμα είναι μια παρέα η ομάδα. Τούτο φαίνεστε εσείς πάνω μου. Οι μεγάλες ομάδες εκεί φαίνονται. Ήμασταν πάντα ομάδα. Μπορεί να είχαμε φορές που είχαμε προβλήματα με τους πληρωμές και τα λοιπά, αλλά πάντα ήμασταν ρεμμένοι. Ναι, και οι παλιοί παίχτες, ειδικά ο αρχηγός ο Χάρης ο Ζολέας, κράταν την ομάδα. Ενωμένοι. Ναι, αντιπροσωπεύαμε μας και μέσα στο γήπεδο και εκτός γήπεδου. Και ήμασταν όλοι μια παρέα, φίλοι, και ακόμα κρατούμε σχέσεις μεταξύ μας. Να τονίσω ότι δεν ήμασταν μόνο φίλοι οι παίχτες, η διοίκηση, οι άνθρωποι που ήταν κοντά στην ομάδα. Είχαμε γίνει και με τους φιλάθλους. Δηλαδή υπήρχε κάτι απίστευτο. Μπορούσε να πηγαίνουμε με τον Νικόλα να πιούμε καφέ και να κάθομαστε με 5 παιδιά που έρχονταν και βλέπαν το παιχνίδι. Ή ακόμα εγώ τώρα σταμάτησα τον μπάσκετ και να βρεθώ σε μια περιοχή στη Λευκοσία ή κάπου και να έρχονται παιδιά να μου μιλούν, Χρήστο μου, καμνής μου πάσα δάμε, ήταν η επόμενη ερώτηση μου. Όπως προανάφερα στην εισαγωγή μου, είπα ότι οι οπαδοί του ΑΠΟΕΛ πίνουν νερό στο όνομα σας. Έχετε έναν ιδιαίτερο δέσιμο μαζί τους. Υπάρχει ένα ιδιαίτερο δέσιμο, ξέρω το και εγώ έτσι, δηλαδή που πήγαμε και Λευκοσία με τον Νικόλα, χέρι έτσι, εκτίμηση και θαυμασμού. Πού πιστεύετε, αν και είσαστε Λεμεσανοί, στη Λεμεσόν μεγαλώσετε, πού πιστεύετε ότι οφείλεται αυτόν? Φίλε, και αγαπούσας έτσι πολλά οι οπαδοί του ΑΠΟΕΛ, ναι. Εγώ, επεράσαν και άλλοι παίχτες πολλοί. όταν επέζαμε, οι οπαδοί του ΑΠΟΕΛ είναι δύσκολοι, δεν είναι εύκολοι. Δηλαδή είναι οπαδοί οι οποίοι είναι απαιτητικοί, είναι οπαδοί οι οποίοι, φιλάθλοι οι οποίοι θέλουν την ομάδα πάντα να κερδίζει, να πρωταγωνιστεί κτλ. Αλλά εκτιμούν και την προσπάθεια. Άμα χάσεις και δουν ότι προσπάθησε η ομάδα, οι παίχτες παλέψαν, δρόσαν, ματώσαν τη φανέλα τους κτλ. Εκτιμούν το. Και τούτον έκαναμε εμείς. Είχε φορές που χάσαμε και σηκωστήκαν πάνω και χειροκροτούσαν μας και έρχονται και λέμε δεν πειράζει και τα λοιπά, παιδιά, το επόμενο παιχνίδι πάμε και να κερδίσουμε και τα λοιπά και πιστεύκαν σε μας. Τον παίζει πολύ ρόλο. Και τούτον πιστεύω ότι έβλεπαν ότι οι παίχτες μέσα στο γήπεδο μπαίναν και διούσαν τα όλα για να κερδίσουν και κάμναν το παν για να τους ευχαριστήσουν, εκτιμούσαν το και τούτος είναι ο λόγος ο μεγάλος ο οποίος ακόμα και τώρα μας εκτιμούν και μας αγαπούν. Χρήστο, εσύ ποια η άποψή σου, ενώ εσύ που ήρθε και που το αντίπαλο ενώ παίζετε τελικούς τότε και καταλάβες. Να σου πω κάτι. Πού οφείλεται τούτη έτσι υπερβολική αγάπη στο πρόσωπο σας από τους οπαδούς του ΑΠΟΕΛ? Τι πιστεύεις? Ο κόσμος του ΑΠΟΕΛ αγαπά τους παίχτες του. Δηλαδή έχει έναν... Εγώ έπαιξα Απόλλων, έπαιξα Πεζοπορικών, ΑΕΚ, ΑΕΛ, ξανά Απόλλωνα.
ο κόσμος του ΑΠΟΕΛ έχει μια πολλά διαφορετική προσέγγιση με τους παίχτες του. Υπάρχει αγάπη μεταξύ, υπάρχει σεβασμός με τους παίχτες του. Και υπήρχε και ακόμα κάτι που κατάφερε και η διοίκηση. Δηλαδή, εμείς ήμασταν στο ΑΠΟΕΛ και παίζαμε μπάσκετ και μπορούσαμε και να πήγαμε να βλέπαμε ποδόσφαιρο, να πάμε να βλέπουμε βόλεϊ. Και αντίστοιχα οι ποδοσφαιριστές έρχονταν στα δικά μας παιχνίδια ή στο βόλεϊ. Ή να πήγαμε κάπου όλοι μαζί. Κάτι που δεν το έβλεπες σε κάποιες άλλες ομάδες. Δαμε Αμερικανός παίχτης, να τον αναφέρω στη συνέχεια, πήγαινε και έβλεπε τους αγώνες της ποδοσφαιρικής ομάδας. Θα τον αναφέρω σε λίγο, περιμένετε. Τώρα έτσι λίγο χιούμορ. Μια ερώτηση ενώ που εμπερικλεί λίγο χιούμορ. Νικόλα μου, το προσωνύμιο, το παρατσούκλι cash που σου έδωσαν τότε που έπαιζες στο ΑΠΟΕΛ, από πού προήλθε, διότι στη Λεμεσόν έχεις άλλον παρατσούκλι. Φίλε, ναι. Έχεις και ιστορίες, αλλά δεν μια να πω. Τι μου μπορώ να πω. Αν ξέρουμε και εμείς λέμε σαν είναι, πότε δεν προήλθε. Εντάξει, λόγω του ότι εγώ ήμουν καλός σουτέρ. Με ψηλά ποσοστά. Ναι, με ψηλά ποσοστά και όποτε σηκώνουμε. Ναι. Έβαλα τα. Εντάξει, ας το πω έτσι. Οι Αμερικανοί λέμε μου cash in the bank. Ότι ήσουν μια εγγύηση, ας πούμε, αποτελούσες μια εγγύηση. Και που ξεκίνησε το προσωνύμιο. Εντάξει, το άλλο στη Λεμεσό ξέρουμε σαν σερούκλα, διότι το μέγεθος των σερκών μου είναι μεγάλα, τα σερκά μου κτλ. Και λόγω του ότι ήμουν και καλός σουτέρ. Εν τούτος ο λόγος. Οπότε μόλις φτάσουμε στα σύνορα Λευκοσία, ναι, αλλάσει, δεν με ξέρα σερούκλα. Νικόλα, θέλω να αναφερθώ σε κάτι άλλον. Που όταν πήγες στο ΑΠΟΕΛ, θέλω έτσι να περάσω το μήνυμα για τους νέους παίχτες. Ξέρεις ότι έχω καλό μνημονικό. Θυμάμαι ότι τα δύο πρώτα χρόνια που πήγες στο ΑΠΟΕΛ, θυμούμαστε, επειδή ερχόμαστε στο Ολύμπια, βλέπαμε στα σπουρκές του. Νικόλα μου έντια παίζες πολλά, περίμενες, ενώ έβαλες σε 5 λεπτά, έφκαλες ο Πέτροβιτς ξανά. Μάλιστα. Ο Πέτροβιτς ήταν ένας προπονητής πάρα πολλά αυστηρός. Γιουγκοσλάβος της ως δεν έχω δικαιόν. Δούλευκε πάρα πολλά τους παίχτες, μέχρι μιλούμε... Πολλά της πειθαρχίας της δουλειάς της υπερβολικής, ναι. Επίστευκε σε μένα, αλλά θεωρούσα ότι ακόμα δεν ήταν η ώρα μου. Εγώ δεν καταλαβαίνα το πράγμα. Επήραζε με που με βάλε. Έτσι όμως δεν σταμάτησες ποτέ σου να δουλεύκεις, έκαμες υπομονή. Οι παίχτες οι νέοι πάντα θεωρούν ότι είναι καλοί και ότι μπορεί να είναι καλύτεροι που παίζουν. Έχει κάποια πράγματα που δεν τα βλέπουν όμως. Και ούτε εγώ τα βλέπα τότε. Κανένας δεν τα βλέπει, πιστεύεις ότι αδικείς. Ο παίχτης αν πάει στον πάγκο δεν έχει υπομονή. Θέλει να μπει να παίξει. Κρατάς το άλογο να με βουρήσει. Βράζει το γέμα. Επήραξε με πολλές φορές που με βάλεν ή θεωρούσα ότι έπρεπε να παίζει εγώ και να μην παίζει ο Α ή ο Β, ξέρω εγώ κτλ. Περίμενα, υπομονή, δούλευκα και περίμενα την ώρα μου. Με το αποτέλεσμα να καθιερωθείς και να γίνεις και αρχηγός του μπασκετικού ΑΠΟΕΛ. Θέλω απλά περάσουν το μήνυμα για τους νέους παίκτες να καταλάβουν. Έναν ότι ο δρόμος δεν είναι στρωμένος με ροδοπέταλα άμα πάμε ειδικά σε μια ομάδα που έχει πρωταγωνιστικούς στόχους. Να πιάνουν την ευκαιρία τους, την οποία πρέπει να αρπάξουν από τα μαλλιά, πρέπει να συνεχίσουν να δουλεύουν, και να είναι ταπεινοί. Χωρίς να δημιουργούν προβλήματα, το πράγμα βλέπουν το ο προπονητής. Δεν θα ανοιχτεί ο προπονητής έναν νεαρό να του δημιουργεί προβλήματα γιατί δεν το βάλει να παίξει. Εντάξει. Πρέπει να δουλεύουν, να σκεφτούν το κεφάλι κάτω. Θέλει υπομονή, μάλιστα. Και όπως σου είπα, θα έρθει η ώρα τους να δουλέψουν και όποιος αξίζει θα παίξει. Εμπιστεύω ότι είναι δύσκολο κάποιος παίκτης ο οποίος αξίζει να μην παίξει. Υπάρχουν και κάποιες αυτές πάντα. Μπορεί ένας προπονητής να έχει κάποια κολλήματα ή μια συγκεκριμένη φιλοσοφία που ένας παίκτης να μην του κάνει. Ναι, μπορεί να συμβεί. Αλλά που νομίζω ότι όντως άμα κάποιος συνεχίσει να δουλεύει και αποδείξει μια, δυο, τρεις, να του δοθεί ευκαιρία. Και ο προπονητής πάνω μου βλέπει και τη γλώσσα του σώματος του παίχτη. Αν γυρίσει βάζει τον πάγκο και θωρεί τον Νικόλα και εγκάτεβας με τα μούτρα του, γιατί ξέρει γιατί εγκάτεβας τα μούτρα του, γιατί δεν τον έβαλε. Ή το ξέρεις, ή έχει time out και σηκώνεται πάνω ή σηκώνεται νοθρός ή διά το χέρι του στους παίχτες του κτλ. Τούτα παίζουν ρόλο. Όλα τα πράγματα. Θέλει να είσαι, και βάσει ο παίχτης του πάγκου πρέπει να είναι μέρος του παιχνιδιού. Να έχει την ίδια ενθουσιασμό το οποίο έχουν εκείνοι που παίζουν. Οι προπονητές του τα πράγματα βλέπουν τα. Και το πράγμα οι νεαροί πρέπει να το καταλάβουν. Ευαγγέλιον τους οι κουβέντες που λέεις, οι νέοι παίχτες πρέπει τούτα τα πράγματα που είπες να τα έχουν έτσι μες στο μυαλό τους πολλά έτσι. Συνεχίζοντας να πάμε λίγο στα 90s που ήταν μια δεκαετία που τον μπασκετικό ΑΠΟΕΛ
Νικόλα, σωστά το λέω, εξανάρκεψε να πιάνει τρόπια μετά από κάποια χρόνια. Και θέλω να αναφερθώ σε δύο κομβικές σεζόν που εμπήκαν οι βάσεις για εκείνη τη δεκαετία που στην πρώτη σεζόν μου να αναφερθώ ήσουν μόνες. 1994-95 με δίδυμο ξένων των... Και τα Γιάργου να πούμε ότι για να καταλαβαίνω ότι εντάξει είναι έρχονταν τον Αμερικανό. Γιάργου, Νικόλα, πέμασε εσύ εντάξει, δεν ήταν τυχαίοι οι παίκτες που έρχονταν στην Κύπρο. Απόλλων, Πατρών, Παναθηναϊκός, διεθνής με διεθνή Καναδά. Με προϊστορία, καριέρα μεγάλη, παίκτες που το NBA κτλ. Ο Γιάργου ήταν αρχηγός της Εθνικής Καναδά. Ήταν πεντάδος της ΣΕΟ. Μάλιστα, δεν χρειάζεται να πούμε τίποτα άλλο. Τριποντάς, ψηλός, δυνατός. 2-5 ύψος, απίστευτος σουτ κτλ. Ο Τζον Τάφτ ήταν ένας άσος από έναν πάρα πολύ καλό πανεπιστήμιο. Είναι Hall of Famer, αποσύραν τη φανέλα του στο πανεπιστήμιο. Νικολαένη, Marshall, αποσύραν τη φανέλα του, το λέει που μόνον του. Και όπως και άλλοι παίκτες οι οποίοι ήρθαν. Τώρα να αυτό παρακάτω. Αυτούς τους δύο τους παίκτες ήταν η χρονιά που πήραμε το πράθυμα μετά από πολλά χρόνια. Καμέτε τάπο. Νικήσατε και στον τελικό κυπέλλου την ΠΑΕΚ σε διπλούς τελικούς. Νομίζω το έχασε το. Έναν πόντο και μετά δερούς και έναν 30 κάμεις στο Ελευθερία. Και προπονητή τον Νίκο Παύλου, ήμουν στον Νίκο Παύλου. Σάκης Λάιος στη αρχή. Αρχίσαμε με τον Σάκη μετά στον ΠΑΟΚ. Και μετά με τον Νίκο Παύλου. Ήταν η χρονιά με τον Τάπ και με τον Γιάργουτ που ήταν με την ΠΑΕΚ. Στον κύπελλο, ναι, και στους τελικούς του προαθλήματος πίσω με την ΑΕΚ Λάρνακα, νομίζω ότι 3-1, ήταν 4-2. Ήταν μεγάλη σειρά και ήταν φοβερή σειρά. Και η επόμενη σεζόν που για μένα νομίζω το ΑΠΟΕΛ πραγματικά κυριάρχησε 1995-96 που όπως είπα έγιναν 3 οι λεμεσανείς του ΑΠΟΕΛ, επίεν και ο Χρήστος και ο Αλέξης Ζαχαρίου. Χαιρετισμούς του Αλέξανδρου, βλέπετε τον Πέτκενο έχει... Μιλούμε μαζί του, είναι Λευκοσία, εμείς λέμε Μεσό. Άρεα, ναι, βλέπομαστε, αλλά έχουμε επάφη. Και αμέσως τη σεζόν του στο ΑΠΟΕΛ κυριάρχησε με coach τον Περικλήν Ταυρόπουλο και με δίδυμο ξένων τον showman τον Τόνι Χάρις και το θηριώδη πολλά θετικών 4-5 τον Κέβιν Χόλτς. Ίσως που τους καλύτερους τους, εντάξει, να μην ήταν και βασικά, Νικόλα, έκαμε την Τάπολ πάλι. Ναι, παρόλο που φαίνεται ο Τόνι Χάρις, ο Κέβι ήταν η μεγάλη. Ήταν όντως πολλά θετικός παίκτης, έξιμος παίκτης, ναι. Και παλικάρι. Ποιος να κοντέψει για μέσουν και εσύ τεσσάριν και ο Παναγιά μου, ναι. Ποιος να κάνει lay-up, ποιος να πάει αν drive. Ήταν καλός, ήταν πολλά θετικός παίκτης. Και μέσα και έξω, επιλογές και με μπάλα. Και μπορούσε να ανεχτεί και το Τόνι Χάρις, γιατί ήταν δύσκολο το Τόνι, αλλά ήταν ένας. Να πούμε Νικόλα, που έπαιζε ο Τόνι Χάρις στη σεζόν που είναι στο ΑΠΟΕΛ. Έπαιζε στις Φιλιππίνες. Όχι, Νικόλα, ναι, έπαιξε που έχει και το ρεκόρ πόντων 100, ξέρω εγώ. Έχει Νικόλα τη σεζόν στους Boston. Α, ναι, πριν. Νικόλα μόνο. Έπαιξε. Καλά, έπαιξε για 10 μέρες. Έπαιξε περισσότερο. Χρυσό νομίζω που κοιτάξε, έπαιξε καμιά 20-30. Έδειξε μου παιχνίδι ο ίδιος. Έπαιξε 26 λεπτά με τον Λάρι Μπέρτ και τους παίκτες που είχαν την Boston και είχε σε 26 λεπτά 28 πόντους. Να πούμε κάτι για να γελάσουμε. Σίγουρα. Παίζαμε στην προπόνηση με τον Τόνι Χάρις και έκαμε παράπονα ο Αλέξης ότι δεν του πασάρει. Ήρθε κοντά μου εμένα. Έπαιζε μόνος του πως το Celtics μόνο. Ρε Νικόλα, αν πασάρει πέτου τίποτε σε ένα μόνο διάσου τη μάπα. Λάω του ρε Αλέξη. Με καταλάβες. Ας πω κάτι λάω. Ρε, δεν πασάρεις και του Λάρι Μπέρτ. Ένα σου πασάρει εσένα, αλλά του ρε. Όντως ο άνθρωπος ήταν, είχε τις πεϊντάρες βουτυρό στο ψωμί του. Θυμάσαι το προσωνύμιο του. Τόνι Hurricane ήταν πραγματικά τυφώνα την χρονιά. Δεν ήταν τυχαίος. Καθόλου Παίχταρος, εντάξει, ναι. Πολλοί μπορεί να πούν ότι επειδή έπαιζε Κύπρο και έκαναν τα τούτα, άμα βάλουν στο YouTube έχει και βίντεο, άμα βάλουν να δουν τα ίδια πράγματα που έκαναν στην Κύπρο έκαναν στο NBA. Κάποιοι λέγουν ότι εμείς στην Κύπρο ήταν εύκολο και τα λοιπά. Όχι, δεν ήταν καθόλου εύκολο. Εύκολο και άλλοι Αμερικανοί βάλαν πεντάρες και εξεντάρες. Επιέν Νικόλα μου στον Παπάγου μετά νομίζω. Σε μιαν αλφένα που ήταν πολύ δύσκολο. Είχα παιχνίδι που δείχνει τη τηλεόραση με τον ΠΑΟΚ, θυμούμε, έδειχνε το Αντένα το παιχνίδι, έβαλε 38 πόντους. Στην Α1 τότε που ήταν η Α1 μιλούμε ήταν για απίστευτο επίπεδο. Τότε στην Κύπρο που ήταν οι Αμερικάνοι έρχονταν πάρα πολλά καλοί παίχτες. Mike Jones, Tarpley, ο Άλτος του Αχιλλέα, ο Λεντέσμα, Steve Λεντέσμα.
Ο Καναδός που είναι UNLV, George Ackles, ναι. Ο Ρόαν Μπάρετ, ο οποίος είναι ο υποπάς του... RJ Barrett του Καναδά. Εντάξει, ο Τόνι Χάρις έντζεν να πεις ότι ήρθε στα 27 τους, ενώ σε ηλικία που έντζεν να πεις ότι ήταν μεγάλο τσίδεν την Κύπρο σαν τον τελευταίο Ήρθε ο Άρμστρονγκ, ήρθε ο Σκότι Θέρμαν, MVP του Final Four. Παίχτες και παίχτες, απίστευτοι παίχτες. Και μάθαινες που είναι τους παίχτες. Δηλαδή, ένα άλλο πράγμα που πρέπει οι νέοι να το κυνηγήσουν το πράγμα, να βλέπουν κάποιο, δεν είναι να ρωτήσεις, να μαθαίνεις που είναι τους παίχτες. Και οι παίχτες, μεγάλοι παίχτες... Νικόλα μου, να σου να το ζήτημα, μπορούν οι παίχτες μας τώρα, μην ακουστεί σαν υποτίμηση, αλλά που την πλειοψηφία των ξένων παιχτών που έρχονται να μάθουν. Έχω τις αμφιβολίες μου. Στις καλές ομάδες τουλάχιστον που βλέπω, υπάρχουν πάρα πολλά καλές. Εγώ όμως να σου πω κάτι, δεν βλέπω τους μικρούς σήμερα, γιατί εγώ ασχολούμαι με την ανάπτυξη, γιατί είμαι προπονητής στον Ασίλ που είμαι μια ομάδα ανθρώπων, έχουμε την Ακαδημία. Έχεις ακαδημίες στον ύψονα, Χρυσό μου, ναι. Που είμαι πάνω και βλέπω ότι πολλοί παίχτες που πιάνουν ευκαιρίες τώρα στην πρώτη κατηγορία να παίξουν, βλέπω να τρώνε τις ώρες που πρέπει στο γήπεδο. Και γι' αυτό δεν έχουν την εξέλιξη που θα πρέπει να έχουν. Δηλαδή εμείς έγιναμε, αν το 87 ξεκίνησε τον μπάσκετ να έρχονται προπονητές, εμείς ήμασταν 18 χρονών τότε, φάμε ατέλειωτες ώρες για να μπορέσουμε να εξελιχτούμε και να παίξουμε έναν καλύτερο επίπεδο. Σήμερα βλέπω τους μητσούς τελειώνει η προπόνηση, φεύγουν. Εμείς δεν φεύγαμε ποτέ. Είναι αρκετό τούτο, ναι. Και Χρυσό μου, εφάες ατέλειωτες ώρες που στο πρέμιξ του ανοιχτού της Γλάστονος. Τώρα οι υποδομές μας εντάξει, πλήστα γήπεδα. Και με τα γυμναστήρια μας και ατέλειωτες ώρες. Εμείς φτάσαμε την εποχή της ποσοτικής προπόνησης μες στο γήπεδο, δεν ξέραμε πού να σταματήσουμε, που παίζει ρόλο το πράγμα. Διότι μετά παθαίνεις πολλά υπερκόπωση και τραυματίζεσαι. Και οι προπονήσεις ήταν πολλά σκληρές μες στο γήπεδο, ήταν όχι ποιοτικοί, ήταν ποσοτικοί, δηλαδή κάναμε ώρες. Χρυσό μου είπες, έλεγες πριν ότι έχεις τις ακαδημίες, ασχολείσαι με τις ακαδημίες στον Ήψοναν. Αν δεν με απαντάει η μνήμη μου, εν είχες κοουτσάρι και αντρικών στην ΕΝΑΘ σε κάποια φάση. Αλλά πώς φαίνεται κερδίζεσαι στον αναπτυξιακό, πότσε πιέσαι πιο... ΕΝΑΘ, ήμουν προπονητής σε αντρικό στην ΕΝΑΘ, μετά ήμουν 2 χρόνια στον ΑΠΟΠ, που πιάμε και double με τον ΑΠΟΠ. Πότσε τράβησες προς ακαδημίες έτσι μεριά. Σε κάποια στιγμή μπήκα σε ένα γήπεδο του μπάσκετ να δω αγώνα μπάσκετ. Είχε ένα παιχνίδι, παίζαν ομάδες πρώτης κατηγορίας. Και μπήκα στο γήπεδο και δεν ήξερα κανέναν παίχτη. Και είπα, εγώ θα ξανασχοληθώ με αντρικών, τέλος να ασχοληθώ με αναπτύξη. Ήταν ουλοξένοι, ναι. Ήταν τότε που στην Κύπρο ήταν ανοιχτή λίγκα, μπήκα στο γήπεδο έναν παιδί που έπαιζα 40 χρόνια στην Κύπρο μπάσκετ και δεν ήξερα κανέναν παίχτη. Έπαιζα μόνο ξένοι. Και λέω, δεν υπάρχει λόγο να ασχοληθώ με το αντρικό στην Κύπρο, και σταμάτησα. Και από τότε ξεκίνησα να ασχολούμαι με την ανάπτυξη. Μα για να έχει αυτό που ο κόσμος σταμάτησε να πει, ενώ τόσοι, και είναι και ξένοι, ξαναλέω, χωρίς να θέλω, ναι, στον Κεραυνό, στην ΑΕΚ, στις καλές ομάδες, 3-4, ναι, έρχονται πιο ποιοτικοί ξένοι κοινοτικοί, αλλά οι πλήστες ομάδες, οι ξένοι και οι κοινοτικοί που έρχονται είναι τρίτης μην πω τέταρτης διαλογής. Αυτή είναι η αλήθεια. Εγώ συμφωνώ. Δαμε πρέπει να... Είναι ένα μεγάλο κεφάλαιο που αγγίζουμε και με τους ξένους, αλλά αυτή τη στιγμή στην Κύπρο είχαμε 3 ξένους, πήγαμε 3+1, τώρα πάμε σε 4. Κανείς μου πάσαν τώρα πάλι, ναι. Θεωρώ ότι οι Κύπροι παίχτες, πολλοί Κύπροι παίχτες είχαν ευκαιρίες να παίξουν και να βελτιωθούν, δεν το εκπράξαν. Δηλαδή αυτή τη στιγμή οι πιο καλοί παίχτες είναι πολλά μεγάλη σε ηλικία. Δηλαδή, αν σκεφτούμε ότι πέρσι ο καλύτερος παίχτης του πρωταθλήματος ήταν ο Ιάκωβος. Ο Ιάκωβος έπαιξε μαζί μου. Ο Ιάκωβος είναι 40 τώρα. Τούτοι που διακρίνονται είναι... Πολλά ποιοτικός παίχτης. 30-40. Είναι της προηγούμενης χρονιάς. Ο Ανδρέας ο Σιζόπουλος, οι οποίοι είναι από τους κορυφαίους τώρα, είναι παιδιά τα οποία όταν σταματούσα εγώ, ήταν μες στο ΑΠΟΕΛ. Ήταν εφηβητής στο ΑΠΟΕΛ. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή ο καινούριος παίχτης που ευκήγεν ήταν ο Φίλιππος. Ο Φίλιππος ο Τίνγκας. Δηλαδή, αν θα λέμε για κάποια παιδιά που εξεχωρίσαμε
καινούρια εισαγωγικά παίχτες στη σεζόν που μας τέλειωσε. Είναι ο Πέτρος στο ΑΠΟΕΛ που έκαμε μια καλούτσικη σεζόν. Είναι ο Τίνκας, το παιδί ρε Κάσ που παίζει στην Ανόρθωση, που εξένει το όνομα του. Ο Μόσα. Όχι ο Μόσα. Όχι ο Τρετιακόφ. Δεν είδαμε άλλα καινούργιοι παίχτες να πιάνουν την ευκαιρία του και να βγουν μπροστά. Θεωρώ ότι ακόμα και το 4 που γίνεται τώρα με τους Αμερικάνους, οι Κυπραίοι παίχτες έχουν μεγάλη ευκαιρία μπροστά τους για να πιάσουν χρόνο και να παίξουν. Ήταν να σας ρωτήσω για τούτο, sorry που διακόπτω, πώς βλέπετε την απόφαση που επάρθηκε από την Κυπριακή Ομοσπονδία Καθοσφαίρισης, ήταν νομίζω αρχές Ιουλίου του μήνα, τούτο με την ταυτόχρονη χρησιμοποίηση των 4 ξένων παίχτων στην πεντάδα. Για μένα προσωπικά ταπεινή μου άποψη νομίζω αποτελεί αντικίνητρο για έναν Κύπριο παίχτη για να προσπαθήσει να δουλέψει περισσότερο. Ακούω τη δική σας άποψη. Εγώ συμφωνώ μαζί σου πάνω μου. Περιορίζεται πάρα πολύ ο χρόνος των Κυπρίων. Εκεί που είχες 2 θέσεις να παίξει ο Κύπριος, τώρα έχεις μια. Μοιράζεται. Βλέπεις ότι το μπάσκετ σου είναι σε καλό φεγγάρι, ενώ στις μεγάλες ομάδες υπάρχει η πολυτέλεια για τους προπονητές, επειδή έχουν και καλούς Κυπρίους ποιοτικούς. Μιλώ για την ΑΕΚ και των Κεραυνών και λίγο το ΑΠΟΕΛ ή ακόμα και η Ανόρθωση που μπήκαν τώρα στις μεγάλες ομάδες. Να κάνουν το πείραμα και να βάλουν και να έχουν ένα σχήμα με 3 Κύπριους, ας πούμε, και 2 Αμερικάνους ή 3 με 2 κτλ. Αλλά στις πιο μικρές το πρόβλημα είναι πιο μεγάλο, διότι για να διακριθούν αυτές οι πιο μικρές ομάδες και να μπορούν να σταθούν λίγο πιο καλά στο πρωτάθλημα, οι ξένοι θα παίζουν και οι 4, πιστεύω, μέχρι να έχουν πρόβλημα με φάουλ ή κάποιον τραυματισμό. Εντάξει. Και εκεί θα είναι μόνο μία θέση για έναν νεαρό παίχτη ή έναν παίχτη Κύπριο να μπει να παίξει. Και το φέρνει ακόμα ένα θέμα. Δηλαδή στις μεγάλες ομάδες δεν εμπιστεύονται τόσο πολλά τους νεαρούς, επειδή πάνε για πρωτάθλημα. Το αποτέλεσμα μετρά, δεν έχουν υπομονή να περιμένουν. Τους νεαρούς Κύπριους υπάρχουν ταλέντα. Ναι, καταλάβες, δεν έχουν υπομονή να περιμένουν. Θέλουν άμεσα το αποτέλεσμα, επειδή ο στόχος είναι το τρόπαιο, ο τίτλος. Δεν θα ρισκάρει τώρα να βάλει ένα νεαρό για να υψίσει μες στην ομάδα ενώ πάει για πρωτάθλημα. Έτσι είναι οι ομάδες που κάνουν πρωταθλητισμό. Και να το δώσεις με υποσχετική σε μια πιο μικρή ομάδα, πάλι μια θέση υπάρχει. Δηλαδή, αν έχει ακόμα ένα μικρό μες στην ομάδα, ο οποίος είναι ταλαντούχος, πάλι να μοιράζονται τη θέση οι δυο τους. Γιατί οι 4 ξένοι μες στις πιο μικρές ομάδες να παίζουν. Εγώ βλέπω ότι να παίζουν full. Και κάτι άλλο, ναι. Μεγάλο το πράγμα το κεφάλαιο που ανοίξαμε. Δηλαδή, τώρα μπορώ να το... Χρήσο, εσύ πώς το βλέπεις, ναι. Συμφωνώ απόλυτα με τον Νικόλα. Θεωρώ ότι έπρεπε να γίνει μια πιο καλή μελέτη για να πάρουν κάποιες αποφάσεις. Εμένα με προβληματίζει τόσο το ότι έγιναν 4 οι ξένοι. Εμένα προβληματίζει με πάρα πολλά το γεγονός ότι ξεκινήσαμε με 3. Την άλλη χρονιά πάμε 3 συν 1. Την άλλη πάμε 4. Τελικά πού σταματούμε. Για ποιο λόγο γίνονται οι 4. Και επειδή το νόμισμα, το νόμισμα έχει πάντα 2 όψεις, και με 4 παίχτες σε μια ομάδα να ανεβαίνει και το επίπεδο της προπόνησης και τα λοιπά. Οπότε και οι Κυπραίοι, θεωρώ ότι αν ένας Κυπραίος αξίζει και είναι έναν παιδί που είναι εξελίξιμος, να βρει το χρόνο του να παίξει στους 4. Απλώς εβάλαμε κάποιο stop ή να έρθουμε του χρόνου και να πούμε 4 συν 1 και την άλλη χρονιά να πούμε 5. Δηλαδή δεν υπάρχει ένας προγραμματισμός. Δηλαδή είπαμε τώρα 4. Για πόσον καιρό. Για ποιον λόγο. Έρχεσαι σε μια περίοδο που του χρόνου έχουμε... Ναι, και θα φιλοξενήσουμε τον όμιλο του Ευρωμπάσκετ, ναι, ακριβώς. Η εθνική μας είναι λάβει μέρος. Έρχεσαι και κάνεις το πράγμα τώρα, που θα μπορούσες να χρησιμοποιήσεις την περίοδο να παίξουν οι Κύπροι σου οι παίχτες και να πια χρόνο και παιχνίδια για να βοηθήσεις και λίγο. Όχι πως είναι να γίνει και κάτι το μεγάλο, αλλά να έχεις μια ξυπνή παρουσία σε αυτήν τον όμιλο, γιατί έχεις μεγαθύρια να μπει να παίξεις. Να σου πω κάτι, αυτή τη στιγμή παίρνονται αποφάσεις για τον μπάσκετ που πρώτα τον μπάσκετ παίζουν το οι παίχτες. Και είναι οι μόνοι παίχτες. Οι παίχτες είναι οι πρωταγωνιστές. Ναι, οι παίχτες δεν παίρνουν κανένας ερωτά τους παίχτες. Υπάρχει ο σύνδεσμος παιχτών, παίρνονται αποφάσεις για τον μπάσκετ. Δεν νομίζω η ζωή απόφαση επάρθηκε εν διαπουσία του συνδέσμου. Ψηφίσαν το οι διοικήσεις των ομάδων. Εντάξει,
οι οποίες πιστεύω βλέπουν ότι δεν μπορούν να σταθούν με Κύπριους παίχτες, διότι δεν έχουν. Και θέλουν να παίζουν 4 ξένοι, να βρουν και κανέναν Κυπραίο, να το βάλουν να κάνουν μια ομάδα. Εγώ επιμένω σε αυτό το κομμάτι, στο ότι ο Κύπριος παίχτης, ο σύνδεσμος των παιχτών ή των προπονητών, που ενδιάμεσα που σχετίζονται με τον μπάσκετ, έπρεπε να έχουν άποψη και λόγο και στην Κυπριακή Ομοσπονδία και σε διάφορα θέματα που αφορούν τον μπάσκετ. Δυστυχώς αυτή τη στιγμή η Κυπριακή Ομοσπονδία είναι η δομή τέτοια, που μια ομοσπονδία που δημιουργήθηκε το 1960 και με τους ίδιους κανόνες. Κακώς πρέπει να εξυγχρονιστούμε. Ψηφίζουν τα σωματεία. Ναι, η δομή λειτουργία της Ομοσπονδίας είναι τέτοια που δεν επιτρέπει, ναι, αλλά δεν μπορεί κάποιος που έχει σχέση με τον μπάσκετ να παίρνει τις αποφάσεις και οι παίχτες που είναι άμεσα. Να μην λαμβάνουν μέρος στη λήψη να αποφασίσουν. Οπότε, αν γίνεται μια πιο καλή συζήτηση και να δούμε το θέμα και να πούμε ναι, παιδιά, να πάει το πράγμα και με το πλάνο για τα επόμενα 5 χρόνια. Άρα, φτιάξετε παίχτες, γιατί στα 4 χρόνια να πάει πίσω στους 3. Άρα, βάλουμε 4, να ετοιμαστεί έναν πλάνο, να γίνει ένα χρονοδιάγραμμα για 5 χρόνια, ετοιμάστε παίχτες, γιατί να πάμε πίσω στους 3. Γίνεται πλάνο. Απλώς λέει κάποιος φέτος να κάνουμε 4 Αμερικάνους. Δεν υπάρχει κάποιο πλάνο. Βασικά καταλήγουμε δεν υπάρχει πλάνο. Τούτο είναι βασικά, ναι. Ακούμε πέρσι ότι προσπαθούμε να βοηθήσουμε τον Κύπριο αθλητή, τον Κύπριο καλαθοσφαιριστή και γίνεται το 3 με 2. Και ξαφνικά που πάει να βοηθήσει. 3 με 1. 3 με 2 στην πεντάδα. Ναι. 3 με 2 στην πεντάδα. Και ξαφνικά που προπέρσι πότε ήταν θέλει να βοηθήσει τον Κύπριο καλαθοσφαιριστή, έρχεσαι και λέει μου 4 τώρα. Με έναν Κυπρέο στην πεντάδα. Δείχνεις ότι έχεις σταθερότητα. Ναι, ο Χρήστος, δεν υπάρχει ένα χρονοδιάγραμμα να σου πει εις βάθος χρόνου πάμε έτσι και μετά θα γίνει κάτι άλλο. Αποφάσεις του χρόνου μπορεί να έρθουν 5. Και είναι όλες αποφάσεις και ποτέ δεν ρωτούνται οι παίχτες και οι προπονητές. Που είναι άμεσα που έχουν και γνώσεις του. Σίγουρα περισσότερες από τους άλλους ούλους. Είναι οι τεχνοκράτες του αθλήματος. Όπως το λέω, ναι. Δεν θέλω να μηδενίσω τους ανθρώπους που επενδύουν ή η Ομοσπονδία ή τον πρώην κάποιους. Απλώς μια σωστή απόφαση, ένα σωστό πλάνο μπορεί να παίρνετε χωρίς να ρωτούνται ο σύνδεσμος προπονητών ή ο σύνδεσμος παιχτών. Σίγουρα, αυτονόητο. Και τούτο που εγώ δεν το βλέπω καταστροφικό το ότι έπιαν 4 Αμερικάνοι. Εμένα τούτο που με ενοχλεί παραπάνω είναι ότι δεν υπάρχει κάποιον πλάνο. Που 3, έπιαμε το 3-1. Έγινε ένα πολύ ωραίο πρωτάθλημα, πιστεύω, πέρσι. Ήρθαμε φέτος, κάνουμε το 4. Μετά να σου πω κάτι. Ξεκίνησε η σεζόν η περσινή και που το Φλεβάρι οι μισές ομάδες ακόμα έναν. Είναι ένα πολύ ωραίο το πρωτάθλημα. Φτάσαμε σε εκείνο το σημείο που έφτασες τώρα και οι ομάδες οι οποίες ψηφίσαν να βάλουν 4 ξένους μες στην πεντάδα, να παίζουν οι 4. Ήταν και που θιώξαν τους ξένους το Φεβράρι. Οι μισές εντός που θιώξαν τους ξένους που το Γενάρη πότε που ήταν Φεβράρι και αλλιώσαν το πρωτάθλημα. Και για να γλιτώσουν ένα μήνα λεφτά και τα λοιπά. Και έρχονται και θέλουν και παίρνουν αποφάσεις. Εγώ λέω το ωραίο πρωτάθλημα ήταν με την έννοια ότι ήταν η ΑΕΚ, ήταν ο Κεραυνός, ήταν τα ΠΟΕΛ, ήταν η Ανόρθωση, ήταν η ΑΕΛ, που ήταν 5 ομάδες που διεκδικούσαν το πρωτάθλημα. Μια σοβαρότητα μαζί με τον Αχιλλέα, νομίζω, που έφτιαξαν τους ξένους. Χρήσο μου, για να είμαστε όμως έτσι αντικειμενικοί και πραγματιστές, θεωρώ πως το πρωτάθλημα διεκδικήθηκε από τις 3 ομάδες ΑΕΚ, Κεραυνός, Ανόρθωση. Η Ανόρθωση στο τέλος εξεφούσκωσε γιατί νομίζω έλειπε κάποιες ατυχίες που ήταν καλό, ήταν αξιόλογο. Και η ΑΕΛ ήταν πιο κάτω, Χρήσο μου. Όπου πήγαν τους συγχωμικά παιχνίδια ήταν για τζαμέ. Νομίζω η ομάδα... Χωρίς να θέλω να λιγώσω τους φίλους αελίστες, ήταν για πεπίθεση. Χωρίς τις ατυχίες του, νομίζω το ΑΠΟΕΛ θα ήταν πολύ καλό. Ήταν λίγο καλύτερο. Ναι, αλλά να σου πω κάτι, τούτο είναι μεγάλη επιτυχία. Δηλαδή, σε έναν πρωτάθλημα στην Κύπρο, αν έχουμε 4 ομάδες που διεκδικούν. Εγώ θα έλεγα δίπολο. Ναι, αλλά υπάρχει Μα δεν μπορούμε να κάνουμε και έναν πρωτάθλημα που να το διεκδικούν 10 ομάδες. Τούτο είναι όχι, αλλά Χρυσό μου, πιο πάλι υπάρχει ανταγωνιστικότητα μεταξύ των 6-7 ομάδων. Να πάει σε μια έδρα και να φοβάσαι που είναι μια μικρή ομάδα. Ακριβώς. Να με πάει
Και ξέρεις να περάσεις στο κουτσάς τραβάς 10-15-20 πόντους να κερδίσεις. Ναι, εντάξει, αλλά εμπάβει να είχαμε ένα πρωτάθλημα με 4 ομάδες, 5 ομάδες. Η ΑΕΛ κέρδισε τον Κεραυνό στο Στρόβολο. Δηλαδή έγιναν παιχνίδια, ήταν ωραία παιχνίδια, διεκδικήσαν οι 5 για να μπουν στην τετράδα. Η Ανόρθωση διεκδίκησε. Ήρθαν και γίνανε κάποια γελία πράγματα. Στο τέλος. Έβλεπες κάτι 80 πόντους διαφορά, έβλεπες κάτι εξιάσαμε τα λεπτεία υγείας οι δύο ομάδες που πήγαν να παίξουν μεταξύ τους και νομίζουν ότι περιπέζουν πόλεμο. Οπότε παιδιά πρέπει να μπει που την Ομοσπονδία μας όσον αφορά αυτό το ζήτημα που φτιάχνουν οι ομάδες του. Πρέπει να μπει περιορισμός μόνο μου, να με θυκένει. Παιδιά πρωτάκουστο. Δεν ξέρω σε άλλη λίγκα γίνεται έτσι πράγματα. Αν έξερνε η FIFA ότι έκαναν έτσι πράγματα, πιστεύω ότι θα μας είδαν ούτε τον νόμο. Κοίταξε, να σου πω κάτι. Και δυστυχώς, δηλαδή η Ομοσπονδία έκατσε μαζί με τους παράγοντες, ξέρω εγώ, και λύσαν το πρόβλημα του μπάσκετ και είπαμε 4, αλλά δεν είπαμε ότι που το Φλεβάρι μπορεί να όποια ομάδα φτιάξει να πέσει κατηγορία. Δηλαδή, είπαμε το 4, έγινε τούτη μελέτη, έγινε ένας προγραμματισμός. Ή να έχουμε πάλι τα ίδια που όπως είπε και ο Νικόλας, εμπαλώναν και όποιος να χάσει και να μην πει εξάδα. Δηλαδή, εν τούτα πράγματα που πρέπει να συγκυριστεί το πρωτάθλημα για να αναβαθμιστεί. Όχι μόνο τις πρώτες κατηγορίες και τα υπόλοιπα. Ασφαλώς. Έγιναν και στα υπόλοιπα πρωταθλήματα διάφορα αστεία περιστατικά, όπως το γυναικών, η οποία μια ομάδα ανεκατεύηκε να παίξει. Για να γέννηση με όπως στη δεύτερη κατηγορία Β1 αντρών, αποχώρησε μια ομάδα λόγω θεμάτων με την Ομοσπονδία, να παίξει σε το γήπεδο, να παίξει στο γήπεδο, λόγω φόβου επεισοδίων κτλ. Γίναν πάρα πολλά πράγματα. Και το μόνο που ελήθηκε ήταν τελικά ότι απλώς μέσα σε μια νύχτα πήραμε μια απόφαση 4 ξένους. Δηλαδή υπάρχουν πολλά πράγματα που πρέπει να τα δούμε για να βελτιωθούμε και να γίνει έναν καλύτερο μπασκετικό κυπριακό πρωτάθλημα. Να ξαναπάμε, επειδή ήθελα το ρωτήσω τούτον, επειδή να ξαναπάμε πίσω στα 90s, αλλά λέμε και καμιά ιστορία έτσι πάλι στο φαινόμενο Tony Harris. Ναι, Tony Hurricane Harris. Φοβερός παίχτης όπως είπαμε, ήταν όπως είπατε και εσείς ότι ήταν εύκολα κάτι το ίδιο ρυθμό. Θυμάστε καμιά ιστορία μαζί του έτσι? Εγώ θυμούμαι ότι πήγαινε στα παιχνίδια της ποδοσφαιρικής ομάδας, έγινε του ένας πορτοκαλί, σωστά Νικόλα? Εγώ έπια μαζί του μια φορά στο Μακάριο. Θυμούμαι τα παιχνίδια. Ήταν κοσμιός. Θυμούμαι, μπορεί να ήταν με την Ομόνια, θυμούμαι τα παιχνίδια ακριβώς. Πρώτη φορά πήγαμε, κάτσαμε πας στην κεφτή, ήταν πίσω από την κυκλική, ναι. Κάτσαμε, λέμε, όπως καθόμασταν, βάλει δέρμαν τα Ποέλ. Όπως καθόμασταν πάνω, βουρά και φκένει πας στα τέλεια και σούζε του. Εγώ πήρα έτσι. Όμως για να καταλάβεις πόσο εδέθηκε με το οικοδόμημα του ΑΠΟΕΛ. Ένας Αμερικάνος που είπε που μια πόσο τον έκαναν στο ΑΠΟΕΛ να νιώσει, καταλάβες, το οικογένεια ΑΠΟΕΛ να που σημαίνει. Με την ΑΕΚ έκαμε ακόμα μια φορά σε ένα παιχνίδι. Θυμούμε τέτοια επεισόδια νομίζω. Έκαμε χειρονομίες, έκαμε χειρονομίες και έγιναν ιστορίες διάφορες. Εγώ μια ιστορία που θυμούμε με τον Τόνι Χάρις ήταν Χριστούγεννα, πήγαινε Αμερική νύχτεν και παίζαμε με τον Αγρό. Και ήταν έτσι έναν επικίνδυνο παιχνίδι με τον Αγρό. Πάμε, έβρεσε, έστασε το γήπεδο. Το παλιόν του Αγρό. Ναι, πάμε στο σχολείο. Έβαλαμε τα παιδιά του Αγρού, έβαλα τόρους μες στο γήπεδο, έβαλα, ξέρω εγώ, σημάθηκα για να μην πουστάσει, για να μην πατήσουμε να γλιστρούμε. Λάδουμε και εμείς, τούτος τώρα 15 μέρες μπορεί να μην έκαμε με προπόνηση, να μπούμε σοβαροί μέσα, να καθαρίσουμε το παιχνίδι που είναι αρχή, γιατί επικίνδυνο. Ο Πελός ήρθε, πήγε μέσα 60 πόντους. Ήταν άλλο επίπεδο παίχτης. Ήταν που πάνω που περνούσε μια τρίπλαν το κέντρο του γηπέδου, έχεις το λόγο. Περνούσε με μια τρίπλαν το κέντρο του γηπέδου και πάταν και σουτάρισκε και βάλεν τα. Εμείς πιέναμε απλά, εγώ πιένα από το έναν τρίποντο στο άλλο και βλέπα. Δεν έκανα τίποτε. Έβαλαν 72 πόντους. Θυμούμε το, ήταν killer ο άνθρωπος, είχε το killer instinct. Μιλούμε πολλά για τον Τόνι Χάρις, όμως περάσαν και από τα ΑΠΟΕΛ και άλλοι πολλά. Ο Άιζακ ήταν ένας παιχταράς. Πιο μετά, ναι. Για μένα ένας κορυφαίος παίκτης, και ξέρει το πάνω, ο Ντέρεκ Τσίβι. Πολλά παράξενος. Νικόλα, πέρασε νήσιος που NBA. Μεγάλος παίκτης.
Φοβερό σκόρερ. Απίστευτες γνώσεις. Ήταν ωραίος, λέγαν τον τρελόν στην Ελλάδα, ήταν ωραίος. Ήταν παράξενος. Και ο Νικόλα είπες ότι ήταν και πολλά καλός χαρακτήρ και ότι είχε επίπεδο. Όχι, ήταν εξαιρετικός. Και περάσαν και από Α1 στη Θάφνη. Πελός που λέγαν, ας πούμε, ότι... Ήταν ιδιορυθμός. Ο ρυθμός με τον κακό αυτό. Ήταν ωραίος τύπος, ναι, γελούσε μαζί. Μπορεί να τιμνέει στο γήπεδο μια προπόνηση και γεμάτη σιρότητα. Ήρθε την άλλη φορά κόκκινο το μούτσιν του, ήρθε την άλλη φορά με ένα μανίγιν, ας πούμε, τη φανέλα και άλλο έκοψε το. Όχι όμως ότι εχαλούσαν το κλειτό, το μανικό, το πνεύμα της ομάδας. Απίστευτος παίκτης. Εγώ θυμούμαι και μια ιστορία, θυμούμαι κάτι για delivery, πίτσα χαλίων πριν την έναρξη του παιχνιδιού. Νικόλα, πέ μας το έτσι, ναι, εσύ που... Όπως θυμούμαι, γιατί ξαείπαμε την ιστορία. Ναι, ναι. Όπως είπα, είχαμε προπονητή τον Ταυρόπουλο, τον Περικίνο Ταυρόπουλο, αυστηρός ο coach. Πάντα από αν πιέναμε να φάμε η ομάδα, ήταν αυστηρός με το φαΐ που ήταν να φάμε, μακαρόνια με κοτόπουλο και τα λοιπά, στεγνά, ξέρω εγώ. Μια φορά, ας πούμε, πήγαν ο Σολέας με τον Ζαχαρίου να βάλουν λίγο κοιμάμπα στα μακαρόνια, φώναζαν, είπαν τους αρκετά, πήραν τον πίσω και τα λοιπά. Σε ένα παιχνίδι που είχαμε μια ημέρα, πριν να βγούμε έξω για προθέρμανση, έγραφαν τις τελευταίες του οδηγίες πας στον πίνακα, ήμασταν μέσα στα ποδητήρια, ο coach, να μας πει τα τελευταίες οδηγίες για το παιχνίδι. Χτυπάει η πόρτα. Ανοίγει κάποιος που ήταν κοντά στην πόρτα της διοίκησης, ένας delivery της πίτσα. Λέει μας, κάποιος παράγγειλε πίτσα, ξέρω εγώ, σηκώνει το Τόνι Χάρις πάνω, λέει εγώ. Ο coach έμεινε με τον μαρκαδόρο, έτσι, δεν είπε τίποτε, διάτου την πίτσα, έβαλε την μάστα στα πόθηκια του. Εντάξει, ο Ταυρόπουλος βλέπεις καπνούς να φκένουν που είναι κεφάλι του. Αλλά Νικόλα ήταν ο παίχτης που άλλε 50 και 60 πόντους. Άνοιξε την πίτσα, την πεπερώνει, είχε πεπερώνει πάνω θυμούμε, έχει πιο παρεκό μπράβο. Έφαγε μια medium πίτσα μπροστά μας. Εντάξει. Νικόλα 6-7 κομμάτια, 6-7 slices. Ευκήκαμε έξω, έβαλαν και 40 πόντους. Και μια χαρά. Ούτε πως έγινε. Ο Ταυρόπουλος δεν είπε τίποτε. Εντάξει, αφήγεν τον διότι ήταν ο Τόνι Χάρις, ναι. Δεν μπορείς να το βάλεις σε καλούπι. Δηλαδή, αφιστώ να κάνει το κομμάτι του. Η αλήθεια είναι ότι με τον Ταυρόπουλο σε κάποια στιγμή, επειδή άρκεψε και τον άντεχε το Τόνι Χάρις, εμάζεψε μας εμάς τους Κυπρέους και λέει ή να το θκιώξω ή να μείνετε εσείς πειθαρχημένοι και σοβαροί και να ανεχτώ εγώ το Τόνι Χάρις ή να το θκιώξω και να φέρω άλλον Αμερικάνο. Αποφασίστε έναν που θέλετε. Αλλά θα μείνει ο Τόνι Χάρις και κάνει άλλος που σας οτιδήποτε. Να ξέρετε ότι έθιωξα την άλλη ημέρα. Και είπαμε του coach, ούτε να φανταστείς, εμείς είμαστε πειθαρχημένοι στρατιώτες μαζί σου και ο πελός οκ. Και νομίζω, Νικόλα, θυμάμαι καλά, και είναι τη σεζόν με το Τόνι Χάρις 1995-96, για τα τότε δεδομένα είχατε και καλή πορεία στην Ευρώπη, σωστά. Θυμούμε, παίξετε και με Τσιμπόνα. Έκαναμε την πρώτη νίκη Κυπριακής ομάδας, θα θυμούμε, εκτός έδρας. Ναι, εκτός έδρας. Είχατε καλή πορεία. Κερδίσαμε πολλές, είχαμε με τη Τσιμπόνα παίχτηκε το παιχνίδι στον Πόντο. Τσιμπόνα που είχε μέσα μου Λαομέρο, που είχε μετά πολλά καλή ομάδα. Ήμασταν έναν πόντο μπροστά και είχε time out και εδώ και το διαιτητής. Με την Πανταλώνα στο Ελευθερία. Εδώ και στην μπάλα, πριν να μπούμε μέσα, είχαμε time out, ήταν ισοπαλία. Νικόλα, κοντράετε την Πανταλώνα. Η Πανταλώνα, παιδιά, να ξέρει ο κόσμος, ενώ μιλούμε για μια από τις top ιστορική ομάδα. Έπιαν και Ευρωλίγκα τότε. Νομίζω με τον Άιζακ Μπέρτον ήταν, anyway, αλλά και το παιχνίδι, θυμούμε, εμείνησκαν 4 δευτερόλεπτα, ισοφαρίσαμε. Ευκήκαμε μπροστά έναν πόντο και πια time out και έδωκαν τους την μπάλα πριν να πούμε μέσα. Μπαίναμε εμείς να πάρουμε τις θέσεις μας μετά το time out, ο διαιτητής πιάνε τις θέσεις τους, είχαν έναν παίκτη κάτω από το δικό μας καλάθι, έδωσαν τους την μπάλα του παίκτη τους κάτω από το δικό τους, επέταξαν την, έπιασαν την άλλο και βάλε μας το και εμείς βλέπαμε, να μπουν έξω και χάσαμε. Νικόλα μου, είπαμε πριν ότι ο Χρήστος ασχολείται με την προπονητική, έχει ακαδημίες στον Ύψονα. Εσύ ήθελες ποτέ σου να ασχοληθείς με την προπονητική? Όχι. Γιατί? Να πω ότι το κυριότερο έτσι για τους νέους παίχτες, μωρά, έφηβους παιδες, είναι να έχουν, πέρα από τις γνώσεις του προπονητή, σωστά πρότυπα. Εσύ θα αποτελούσες έναν πολλά σωστό πρότυπο, είσαι πειθαρχημένος άνθρωπος, ξέρεις τα βασικά, είσαι γνώστης του μπάσκετ. Γιατί να ασχοληθείς ποτέ σου? Η άποψη μου είναι, άμα σας αρέσκει κάτι, να το κάνεις. Αν δεν σας αρέσκει, δεν υπάρχει λόγος να το βασανίζεις το πράγμα.
Εμένα η προπονητική με Είσαι τράβησε. υπομονετικός αθρενό. Ίσως θα μπορούσα να ασχοληθώ με μωρά. Θα μπορούσε να κάνω διότι κάτι. είσαι πολύ υπομονής άνθρωπος, ναι. Αλλά δεν το ψάξα ποτέ. Δεν είχα ποτέ μου αυτό να το κάνω. Ούτε το βλέπω να το κάνω, να σου πω την αλήθεια πάνω μου. Θα μου άρεσε σε μια ομάδα να είμαι σαν σύμβουλος και τα λοιπά, να μιλώ με τους παίχτες, να λέω κάποιες απόψεις που έχω. Αλλά σαν προπονητής νομίζω μου αρέσει. Είπα μου μπορεί ότι θα μπορούσε. Θα μπορούσε να είσαι καλός, τούτα είναι υποθέσεις και τα λοιπά. Είναι διαφορετικά πράγματα. Το ότι παίζεις και το προπονητής είναι πιο πολλά διαφορετικά πράγματα. Ναι, σίγουρα, εντάξει. Δεν είναι εύκολη δουλειά του προπονητή. Δεν θέλω να διχωρούμε το δύσκολο ή οτιδήποτε. Απλά ένα από τον άλλο μου λέει, εγώ θέλω να γίνω γιατρός, ας πούμε. Και πάλι δεν θέλουν να γίνουν γιατροί. Εγώ δεν μ' αρέσει. Είναι εντελώς διαφορετικά. Και δεν σημαίνει ότι όποιος έπαιξε μπάσκετ πρέπει μετά να γίνεται προπονητής. Ή ότι θα είναι και top προπονητής άλλον τον άλλον τάλλον. Παίζει ρόλο νομίζω να είσαι πρώην αθλητής. Ναι, παίζει ρόλο πολύ να είσαι αθλητής και να έχεις τη ψυχολογία για να ξέρεις, γιατί έχεις να διαχειριστείς τον κάθε παίκτη ξεχωριστά, είναι όλοι το ίδιο αυτόν, να ξέρεις τη ψυχολογία του κοινού. Διαφορετικές, έχεις 10-12 προσωπικότητες διαφορετικές. Αλλά εντάξει, όπως σου είπα, εγώ δεν το ψάξα ποτέ. Μια και μιλούμε και για ακαδημίες και τα λοιπά, να πούμε ότι και έτσι ένα θετικό μήνυμα ότι στην Κύπρο δημιουργηθήκαν και πολλές ακαδημίες. Μπήκαν πολλοί νεαροί στο χώρο του μπάσκετ και βλέπω, επειδή εγώ ασχολούμαι και είμαι κοντά σε αυτό το κομμάτι που λέγεται ανάπτυξη του μπάσκετ, υπάρχει πολύ υλικό μητσούς που μπορούν υπάρχει πρόσημη ρε χρήση μου, δηλαδή βλέπεις ταλέντο, βλέπεις να έχουμε, βλέπεις την επόμενη μέρα. Είδα εγώ παιχνίδια αναπτυξιακά και έκανε μου εντύπωση. Υπάρχει ταλέντο και γίνεται πάρα πολλά καλή δουλειά σε πολλές ομάδες. Ανέβηκε πολλά το επίπεδο στις ακαδημίες και βλέπω πολλούς νεαρούς που μπορούν να εξελιχθούν και να παίξουν μπάσκετ. Όμως το 18 μέχρι το να είναι ένας παίχτης έτοιμος για να παίξει στο ανδρικό στην πρώτη κατηγορία, μεγάλος ο δρόμος. Και πρέπει να γίνει μια δουλειά και που τα σωματεία για να ετοιμαστούν τούτοι οι παίχτες για να είναι έτοιμοι για να παίξουν. Δηλαδή θέλουν το χρόνο τους, έτσι. Είδα και εγώ αρκετά παιχνίδια στο αναπτυξιακό. Όχι αρκετά μπορώ να πω, είδα παιχνίδια και έκανα μου εντύπωση το επίπεδο που είδα. Πάρα πολλά καλό μπάσκετ, είδα πάρα πολλά καλή δουλειά σε πολλές ομάδες. Είδα και τον Ασίλ, έχει πολλά καλά μωρά. Νικολά μου να σου πω, υπάρχουν και αρκετοί πλέον πάρα πολύ κατηρτισμένοι προπονητές. Σε κάποιες ηλικίες ο Κεραυνός, ο Άτλαντας είχε πάρα πολύ καλή δουλειά. Ο Άτλαντας είναι ο Θανάσης. Ο Μαστορής στην Πάφο. Ιούσταρς κάνουν πάρα πολύ. Ο Κεραυνός κάνει δουλειά καλή, έχει καλές ομάδες. Η ΑΕΚ έχει καλές ακαδημίες. Εν τις είδα όλες. Εκείνες που είδα βασικά, επειδή είδατε στις ομάδες, έκανε μου εντύπωση. Βλέπεις πολλά καλό μπάσκετ, τα μωρά όλα ξέρουν τα βασικά και βλέπεις. Έχει φορές που λέω εγώ παίζουν καλύτερα από τους άντρες τούτοι. Σοβαρά, έκανε μου εντύπωση. Η αλήθεια είναι ότι μπήκαν πολλοί νεαροί, γιατί δημιουργηθήκαν πολλές ακαδημίες, οπότε μπήκαν και πολλοί μητσοί στο χώρο του μπάσκετμπολ. Οπότε υπάρχει αυτή τη στιγμή έναν υλικό που μπορεί να εξελιχθεί για να παίξει. Φυσικά είπαμε ότι πρέπει να ετοιμαστούν. Δεν μπορούμε να λέμε τώρα έναν μωρό 18 χρονών είναι έτοιμος να παίξει, αλλά υπάρχουν δηλαδή εμάς στη δική μου ακαδημία αυτή τη στιγμή έχω έναν παιδάκι το οποίο μπορεί να εξελιχθεί και να παίξει σε πολλά ψηλών επίπεδο. Θέλει το χρόνο του όμως και να είναι 18 χρονών και να τον πιάει κάποια ομάδα που να τον εξελίξει. Αλλά ένα θέμα. Οι ομάδες δεν ασχολούνται να εξελίξουν. Οι ομάδες θέλουν άμεσα αποτελέσματα. Ναι. Δηλαδή πρέπει να γίνει μια δομή, κάτι πρέπει να γίνει ώστε να βοηθηθούν τούτοι οι μητσοί που είναι 18 χρονών στο να εξελιχθούν μέσα από τους άντρες, να ετοιμαστούν για να μπορούν να παίξουν στην πρώτη κατηγορία. Χρήσω με τον τρόπο κιόλας να έχει και μια πιο ανταγωνιστική εθνική, διότι τα τελευταία χρόνια ναι. Κοίταξε, κάποια πράγματα που μπορούμε να πούμε είναι οι διπλές ταυτότητες. Δηλαδή να παίζουν και στη δεύτερη κατηγορία. Να γίνει ένα πρωτάθλημα U20 και να μπορούν να παίζουν και στους άντρες. Το διπλό δελτίο
Ήσαν οι ομάδες, Νικόλα, τίποτε να κάνουν όπως καταλάβες. Οι θυγατρικές ομάδες. Δηλαδή, ανεβάζεις και το επίπεδο της δεύτερης κατηγορίας. Από Ελβίτα, ας πούμε. Δίνεις με την πρώτη δελτίο τον παίκτη σου, ο οποίος είναι έφηβος και στο δεκάδαν της ομάδας σου στην πρώτη κατηγορία, το δίνεις σε μια ομάδα στη δεύτερη κατηγορία και έχει δικαίωμα να παίζει. Εντάξει, θα ανεβεί και το επίπεδο. Θα έχει πάρα πολλούς παίκτες που θα πάνε να κάνουν το πράγμα. Νομίζω ότι έκαναν το εθνικό ενόπλων. Παίζαν κάποια μωρά. Γιατί δικαιούνται όλες οι ομάδες να το κάνουν το πράγμα. Και να παίζουν τα παιδιά και θα ανεβεί και το επίπεδο της δεύτερης κατηγορίας. Και για μένα θα είναι ευκαιρία να παίξουν και να πιάσουν χρόνο. Τούτον κάνουν το στην Elite στην Ελλάδα, οι ομάδες οι μεγάλες, τα μεγάλα ταλέντα, παίζουν στην Elite League που είναι επαγγελματικό και πάρα πολλά ψηλών επίπεδων. Ο Παναθηναϊκός δίνει ο Ολυμπιακός δίνουν τα ταλέντα σε κάποιες ομάδες και παίζουν και πιάνουν χρόνο. Και την άλλη μέρα βλέπεις τον είναι στη 12η του Παναθηναϊκού, ας πούμε, πας στον πάγκο το παιδάκι εκείνο. Θα παίξει, αλλά έπαιξε την προηγούμενη ημέρα. Κατάλαβες. Κερδίζεις με το πράγμα. Εν τούτο που πρέπει να γίνει μια δουλειά ώστε να δούμε πώς μπορούμε, γιατί έχουμε και το στρατιωτικό που είναι ένα πρόβλημα, έναν αναγκαίο κακό. Σαν και μειώθηκε η θητεία, αλλά... Εντάξει, οπότε πρέπει να δούμε πώς μπορούμε και τι μπορούμε να κάνουμε για τα παιδιά που είναι 18 χρόνια. Όχι για ουλά, γιατί κάποια μπορούν να εξελιχθούν και να παίξουν, αλλά τα μωρά που μπορούν που είναι 18 να εξελιχθούν και να παίξουν, πρέπει να τα βοηθήσουμε. Χρυσό μου, τούτα είναι τα κέρια ζητήματα που πρέπει να δει η Ομοσπονδία και οι αρμόδιοι. Όχι ταυτόχρονη χρησιμοποίηση 4 ξένων παιδιών. Δέτε τα θεμελιώδη, τα βασικά, πώς να εξελιχθούν. Την επόμενη μέρα πρέπει να έχουμε όραμα. Όχι σπασμωδικές κινήσεις, συμφέροντα. Δαμε ξαναφτάσαμε σε τούτο που είπαμε πριν, το ότι δεν υπάρχει πλάνο. Δηλαδή είπαμε απλώς 4 ξένοι. Είπαμε όμως τι πρέπει να κάνουμε ώστε να ετοιμάσουμε Κυπραίους μικρούς που μπορούν να εξελιχθούν, να κάνουν. Είδαμε και μικρούς δηλαδή να είναι στις αντρικές ομάδες. Απλώς βλέπουμε τους να κάθονται στον πάγκο, άρα δεν τους κάνει καλό τους μητσούς να εξελιχθούν. Εγώ τους παίχτες τους νεαρούς οι οποίοι είναι τα ταλέντα και διεθνείς με τις μικρές εθνικές, δεν τους εξάρει να παίξουν. Εγώ δεν τους είδα. Δεν ξέρω τι παίκτες είναι. Δηλαδή, ειδικά στις μεγάλες ομάδες. Εγώ τούτο το πράγμα θέλω να το ξανατονίσω και να το πω ότι υπάρχουν νεαροί αυτή τη στιγμή στην Κύπρο αρκετά καλοί εξελίξεις. Που μπορούν να εξελιχθούν και να παίξουν αλλά πρέπει να τους βοηθήσουμε να εξελιχθούν. Να βρούμε τον τρόπο. Υπάρχει το νεκρό το 18 που πραγματικά είναι μεγάλο κενό. Δηλαδή μπορεί να εξελιχθεί. Αν δεν γίνει έναν πλάνο και να βοηθήσουμε, θα εξελιχθούν και απλώς να έχουμε κάποια να έρθουμε σε 5 χρόνια και να λέμε τα ίδια. Έχουμε κάποια μωρά 18 χρονών που πρέπει να τα εξελίξουμε. Δηλαδή πρέπει να μπει κάποιοι άνθρωποι ή τα σωματεία να κάνουν θυγατρικές, να φέρουν προπονητές, να πληρώσουν ανθρώπους για να τους εξελίξουν τους παίχτες. Ή αλλιώς να λέμε τα ίδια πράγματα και τα ίδια πράγματα. Να σου πω, ξέρεις, δεν έχουμε τα λεφτά, είναι δύσκολη καιρή, είναι αυτό. Εντάξει, άρα λύουμε το πρόβλημα. 4 ξένοι, 5 ξένοι. Εγώ τώρα 4 ξένοι, θου λεφτά πολλά. Εννοώ καταλάβες, εννοώ. Λέμε τώρα, παρά να έχω τον Νικόλα και να τον πληρώνω τόσα λεφτά, φέρνουν έναν Αμερικανό, ας πούμε. Κάπως έτσι. Τις θεάτες διαλογής, ναι, κάπως έτσι. Τι ήταν να πω, και όσον ξέχωρα από τους παίχτες και οι υποδομές μας γηπαιδικές εγκαταστάσεις. Αναφίβολα είναι βελτιωμένες οι γηπαιδικές μας εγκαταστάσεις σε σύγκριση με τη δεκαετία του 90 και πιο πίσω. Αλλά εξυπακούεται εν έτη 2024, δεν πρέπει σούλα τα γήπεδα ρε παιδιά να έχει παρκέ. Πάνω μου, δεν είναι θέμα το παρκέ. Μπορεί να είναι εξελιγμένα. Όχι, να κάνεις κάτι σωστά. Νικόλα, όχι, δεν είναι ένα θέμα όμως. Να κάνεις κάτι σωστά. Να υπάρχει το παρκέ. Αλλά, θα σου πω πάνω, βρίσκεις τώρα γήπεδο, ένας ο οποίος θέλει να πάει να πιάσει μια μπάλα και να πάει να παίξει ανοιχτό γήπεδο ή να μην έχει κλειδονιές πάνω ή να μην έχει φράχτη 10 μέτρα πάνω. Αυτό το στοιχείο της Αλάνας εχάθηκε εν τέλει πάνω στις προηγούμενες εκπομπές. Και να θέλει έναν μωρό να πάει να παίξει, ας το παρκέ είτε πλαστικό ή οτιδήποτε. Βρίσκεις γήπεδο, αν δεν πληρώσεις και να κλείσεις γήπεδα, να πληρώσεις για να πάει να παίξει μια παρέα ή να κάνεις λίγο προπόνηση κτλ. Δεν μπορείς να βρίσκεις. Δεν υπάρχει. Τα σχολεία κλείσαν με φράχτες
10 μέτρα ύψος, δεν μπορεί κανένα να μπει μέσα. Εντάξει, είναι και τόσο safe η κοινωνία πλέον. Πλέον μπαίνουν μέσα, κάνουν βανδαλισμούς κτλ. Αλλά δεν υπάρχουν γήπεδα. Δεν υπάρχουν πάρκα να κάνεις ένα γήπεδα να πιάει κάποιος την μπάλα και να πάει να παίξει. Δεν υπάρχουν τα πράγματα. Ακόμα και μέσα στο Γασιό, Νικόλα, πλέον νομίζω ότι τα 2-3 για μένα απέναντι που τον Μόλον. Πληρώνεις τα. Και να πληρώνεις τα για να πάει να παίξεις. Δεν είναι ανοιχτό για οποιοδήποτε. Ανοιχτό για τον... Είναι η διαφορά που έχουμε την εποχή τη δική μας με την εποχή σήμερα. Δηλαδή, εμείς δεν είχαμε τίποτε ρικ και έδειχνε ένα παιχνίδι τον χρόνο, αλλά παίζαμε όλη μέρα μες στα σχολεία, μπάσκετ ή οτιδήποτε άλλο. Ενώ οι μητσοί σήμερα έχουν τα πάντα, βλέπουν που το διαδίκτυο πιάνουν τόσες πολλές πληροφορίες, αλλά δεν έχουν χώρους να πάνε να παίξουν. Τελικά εμείς ήμασταν πιο τυχεροί, φαίνεται. Θεωρώ πως ναι, Χρυσό. Ναι. Θεωρώ πως ναι. Επειδή το διάστημα διεξάγονται και Ολυμπιακοί αγώνες στο Παρίσι, είδατε καθόλου μπάσκετ έτσι τώρα στους Ολυμπιακούς αγώνες. Είδατε καθόλου την Ελλάδα. Ποια πιστεύετε ότι είναι η ομάδα που να πάρει το Χρυσό. Έτσι έχετε καμιά εικόνα, εννοείται. Εγώ είδα αρκετά παιχνίδια. Εντάξει, το ποια ομάδα είναι να πάρει το Χρυσό. Υπάρχει ένα μεγάλο φαβορί. Team USA νομίζω. Σίγουρα η Σερβία έδειξε ένα απίστευτο ταλέντο και σπουδαία ομάδα. Και η Ελλάδα ήταν πάρα πολλά καλή. Ήταν συναγωνιστή η Γαλλία. Ήταν πολύ καλή. Ο Καναδάς μου 10 NBAers. Ναι. Η Ελλάδα που πιστεύετε ότι δεν μπορεί. Δηλαδή τα τελευταία. Έχει βασικά να πάρει μετάλλιο που το 2009 στο Ευρωμπάσκετ της Πολωνίας. Γιατί πιστεύετε ότι. Ακόμα είναι στο Ευρωμπάσκετ του 22 που ήταν ο Γιάννης, ο Καμάνος, και πρώτο φάση είναι ούλων νίκες. Πιάν πάλι, ναι, να πείτε πιάν με η Γερμανία. Πάλι όμως δεν μπορούν να κάνουν το έξτρα βήμα. Γιατί που είναι Ελλάδα. Να σου απαντήσω εγώ. Εμείς στην Κύπρο συζητούμε για 4 ξένους. Στην Ελλάδα είναι 6-1. Και τώρα συζητούν και για το 6-2. Αν δει στατιστικά ελληνικό πρωτάθλημα Α1, μπορεί το 80% των επιθέσεων των ομάδων να το παίρνουν Αμερικάνοι. Νομίζω απάντησα το ερώτημα σου. Πότε νομίζω δεν είναι ο κύριος λόγος. Εννοείται. Έγιναν όλοι οι παίχτες ρολίστες. Και βλέπουμε τώρα, δεν είδα παιχνιδιά διότι έλειπα σε ταξίδι και επέστρεψα, δεν είχα την ευκαιρία να δω, αλλά διάβασα ότι δεν έχουμε σουτέρ, δεν έχουμε το ένα, δεν έχουμε το άλλο κτλ. Τον που λέει ο Χρήστος, ο σουτέρ, εντάξει, πρέπει να παίζει κιόλας. Αλλά και η Ελλάδα είναι ένα θέμα του το πράγμα με το σουτ. Έχει πάρα πολλά χρόνια να δούμε καλούς σουτέρ Έλληνες. Και τούτο στο σύγχρονο μπάσκετ πρέπει να είναι must. Δηλαδή πρέπει να έχεις τους... Εξελίχθηκε τον μπάσκετ, ναι, όντως, ναι. Για να βοηθήσουν και τον Γιάννη να ανοίξουν την άμυνα, για να μπορεί ο Γιάννης να κάνει... Αν και ο Γιάννης έκαμε εξαιρετικές εμφανίσεις γιατί είναι όντως ο εξωγήινος ο άνθρωπος. Φοβερά έπαιξε. Εντάξει, κάτι ένιξε η Ελλάδα, έχει τότε δηλαδή πάνω από 10 χρόνια, μπορεί να κάνει το... που κάποτε είχε την τετράδα για ψωμοτήρι, ας πούμε. Εγώ περίμενα να πάει καλύτερα να σου αλήθεια. Ακόμα είναι τέτοιος ενόμος. Έχουν ακόμα chance να περάσεις. Με την Αυστραλία. Δύσκολη ομάδα η Αυστραλία. Καταρχήν η Εθνική Ελλάδος έπαιξε. Μπορεί να έχασε ένα δύο παιχνίδια, αλλά έπαιξε πάρα πολλά καλά. Ήταν συναγωνίσιμη. Εντάξει. Εν και άλλες ομάδες πολλά καλές. Δηλαδή δεν μπορούμε να πούμε ότι υπήρχε κάποιον εύκολο παιχνίδι και έχασε το. Ήταν στον πιο δύσκολο όμιλο. Εντάξει, ναι. Το μόνο με την Ισπανία, Χρήστος, στο δεύτερο δεκάλεπτο, όντως έχασαν τελειά του έλεγχον η Ελλάδα. Επελάν τους Ισπανοί. Και μετά πάλι τρέχαν να φτάσουν. Πες με τον Καναδά δικαιολογώ το, κατάλαβες, 10 NBA. Ναι, αλλά δυστυχώς με την Ισπανία ήταν 14 πόντους πίσω στο ημίχρονο. Ναι, σαν ήταν 49-34. Έγινε και μια υπερπροσπάθεια. Έφτασε στο παιχνίδι στον πόντο. Γιατί όμως Χρήστο που έπουσουν με έναν πόντο μπροστά στο πρώτο δεκάλεπτο, στο δεύτερο να χάσεις τελειά του έλεγχον. Καταλάβες, προβληματίζεις και πάλι τρέχεις να φτάσεις μετά. Έπαιξε και ο άλλος μια άμυνα που δεν την περίμενες, με μια match-up ζώνη. Που η Ελλάδα λείπει στο σταθερό το σουτ. Αν και ο Τολιόπουλος τον μπράβο του παιδιού. Ναι, πήγε πολλά καλά. Πάρα πολλά καλά. Στο τρίτο δεκάλεπτο ήταν πολλά καλός. Είχε βάλει 4 τρίποντα, δεν κάνω λάθος, και ένα τρίποντο. Δυστυχώς ξαναφτάνουμε ότι για να βγάλουμε παίχτες πρωταγωνιστές πρέπει να είναι και πρωταγωνιστές και στις ομάδες τους, αλλά δεν τους βλέπουμε πλέον στις ομάδες. Ο Τολιόπουλος είναι πρωταγωνιστής. Παίζει στον Άρη.
Και λέει σου παρά να πάω στο Ολυμπιακό, στον Παναθηναϊκό, να ξέρεις, έμεινε γιατί ξέρω και ακόμα 2 χρόνια. Φαίνεται και στα παιχνίδια της Εθνικής. Έχει την ψυχολογία. Έχει την αυτοπεποίθηση. Το μπάσκετ είναι άθλημα της αυτοπεποίθησης, φίλε, που έτσι φκένει. Εντάξει, και στην πεντάδα, η βασική πεντάδα της Ελλάδας υπάρχουν δύο χειριστές, ο Καλάθης και ο Καπ, οι οποίοι είναι πολλά μέτροι σουτέρς. Οπότε χάνεις που χάνεις. Προσφέρουν αλλού, αλλά χάνεις. Και δαμε που βασίστηκε το παιχνίδι της Ισπανίας και έκλεισε χώρους μέσα, έδωκε τους χώρους έξω. Απέδωσε πολλά και ο Γιούλ Πόντος είναι παίχτης κλάσης, δηλαδή στα καλά του. Τυχαίος, δεν είναι τυχαίος παίχτης. Εμένα έκανε μου εντύπωση ρε Παναγιώτη, ο Τόσπε Μαρκάρης και το Γιάννη... Παίζει στο NBA, στους Grizzlies, εννοείς 20-25 λεπτά, ο Αλτάμα, φοβερός. Νικόλας και ο 11, τρίποντο, μακρύς. Πού παίζει τούτος? Στο Memphis Grizzlies. Εγώ πρώτη φορά τον έβλεπα και έκανε μου μεγάλη εντύπωση. Δεν έβαλε και 6-7 τρίποντα με Αυστραλία, δεν κάνω λάθος. Φοβερός. Λοιπόν, φίλοι μου, εγώ αυτά ήθελα να συζητήσουμε έτσι σε γενικές γραμμές. Έχετε κάτι άλλο να προσθέσετε, θέλετε να δείξουμε κάτι άλλο θέμα? Εγώ πάντως χάρηκα πολλά την κουβέντα μας, ναι. Μαζί σου, πάντα είναι ευχάριστη η συζήτηση μας πάνω μου για τον μπάσκετ. Εντάξει, εμείς το που θέλουμε είναι να βλέπουμε το κυπριακό μπάσκετ να προοδεύει. Ευελπιστούμε οι αρμόδιοι να λάβουν και τις αποφάσεις που θα βοηθήσουν το άθλημα και τον Κύπριον παίχτη να κάνουν βήματα πρόοδου. Είναι χαρά μας να βλέπουμε το μπάσκετ στην Κύπρο να προοδεύει και να μην είναι πάντα στη σκιά του ποδοσφαίρου, αλλά είναι δύσκολο, αλλά πάντα οι παίκτες να συνεχίζουν να δουλεύουν, να προσπαθούν και ελπίζουμε για το καλύτερο. Χρήστο μου, εσύ έτσι σαν επιλογό? Εγώ κλείνοντας, τούτο θέλω και σαν προπονητής που είμαι στην ανάπτυξη, το μήνυμα που θέλω να στείλω στους Κυπραίους, ειδικά στους νεαρούς, ότι υπάρχουν πολλές ευκαιρίες το να προχωρήσουν και να παίξουν στην πρώτη κατηγορία στην Κύπρο, άσχετο να είναι 3, 1, 4 Αμερικάνοι. Θεωρώ ότι πρέπει να πληρώσουν το τίμημα και το τίμημα είναι να φάνε πολλές ώρες στο γήπεδο και στο γήπεδο και στο γυμναστήριο και κάθε μέρα δουλειά και να τα καταφέρουν, γιατί υπάρχουν οι θέσεις να εξελιχθούν και να παίξουν και να απολαύσουν τον μπάσκετ όπως το απολαύσαμε και εμείς τότε. Χρειάζεται σκληρή δουλειά. Πάρα πολλή δουλειά. Και πολλές θυσίες. Φίλοι μου, ας ευχαριστήσω και πάλι που ήσασταν εδώ σήμερα. Απόλαυσα την κουβέντα μας. Ό,τι καλύτερο να ευχηθώ σε εσάς και τις οικογένειες σας. Υγεία πάνω απ' όλα. Και μακάρι το κυπριακό μπάσκετ να κάνει έτσι βήματα προς τα εμπρός. Ευχαριστώ πολύ, άστε καλά. Και εμείς ευχαριστούμε για την πρόσκληση.